Ο Άγιος Γέροντας Παΐσιος τελικά προσβλήθηκε από καρκίνο και νοσηλεύθηκε σε νοσοκομείο της Θεσσαλονίκης. Στο νοσοκομείο φρόντισαν τον γέροντα όσο μπορούσαν καλύτερα. Ο καρκίνος όμως είχε προχωρήσει τόσο που το τέλος ήταν πολύ ορατό. Η αναχώρησή του για τους ουρανούς ήταν ζήτημα χρόνου. Για αυτήν την αναχώρηση, για την οποία προετοιμαζόταν σε όλη του τη ζωή, ήθελε να αφιερώσει και τον υπόλοιπο χρόνο της ζωής του στο μοναστήριο του Αγίου Ιωάννου του Θεολόγου στη Σουρωτή. Ο μακαριστός Χριστόφορος Οικονόμου ήταν κοντά του και σε γράμμα του περιγράφει την αναχώρηση του γέροντα από το νοσοκομείο. Σήμερα έφυγε και ο Άγιος Παΐσιος από το νοσοκομείο. Είχε πολύ κόσμο και μας είπαν ότι θα έβγαινε στο σαλόνι για να ευλογήσει. Τελικά, εκείνη την ώρα έφευγε από το νοσοκομείο. Ο κόσμος, οι γυναίκες, νοσοκόμες, γιατροί, άρρωστοι, συνοστίζονταν όλοι γύρω του. Ψήλωσε το χέρι του και από την πόρτα χαιρέτησε τους αρρώστους στους διπλανούς θαλάμους. Ένας άρρωστος που είχε ορούς στο χέρι στο διάδρομο πήγε να του φιλήσει το χέρι, αλλά ο Άγιος Παΐσιος φίλησε το χέρι του ασθενούς. Μπροστά από το ασανσέρ ψήλωσε το χέρι του και μας ευλόγησε όλους. Μπήκε στο ασανσέρ να κατέβει κάτω στο δρόμο. Όλοι τρέξαμε από τις σκάλες να τον δούμε για τελευταία φορά. Χαιρετούσε τον κόσμο. Βγήκε έξω από το νοσοκομείο. Ο κόσμος τον περιτριγύρισε γύρω από το αυτοκίνητο, ενώ λεπτές νυφάδες χιονιού έπεφταν. Η νοσοκόμα φώναζε να τον αφήσει ο κόσμος να μπει στο αυτοκίνητο, γιατί έκανε πολύ ψύχρα και ο άνθρωπος δεν μπορούσε. Μπήκε τελικά στο αυτοκίνητο, αφού έκανε τον σταυρό του. Όλοι προσπαθούσαν να τον αγγίξουν. Έπιαναν το χέρι του, άγγιζαν το τζάμι του αυτοκινήτου. Ξεκίνησε τελικά το αυτοκίνητο, αλλά προχωρούσε πολύ σιγά λόγω της μεγάλης κυκλοφορίας. Οι γιατρίνες, νοσοκόμες, νοσοκόμοι, γιατροί κατέβηκαν κάτω και όπως ήταν μέσα στο αυτοκίνητο, άγγιζαν το τζάμι του αυτοκινήτου που προχωρούσε αργά-αργά για να τον χαιρετήσουν. Το αυτοκίνητο πέρασε από τον δρόμο που βρίσκεται μπροστά από το σπίτι μου. Και συνεχίζει ο Χριστόφορος. Τι ήταν το πέρασμα αυτού του ανθρώπου. Ο κόσμος τον ακολουθούσε σαν να ήταν ο Μεσσίας. Σκηνή σαν την Βαϊοφόρο, μόνο που αντί για γαϊδουράκι, τώρα ήταν ένα αυτοκινητάκι. Όλος ο κόσμος, στην πλειονότητα γυναίκες, ήταν συγκινημένος. Άλλοι δάκρυζαν. Αλλά και ο ίδιος ήταν συγκινημένος με την αγάπη που του έδειχνε ο κόσμος. Σαν να έλεγε πως θα την ξεπληρώσει με πολύ προσευχή για τους συνανθρώπους του. Και ο Χριστόφορος λέει σαν επίλογο. Αλλά μήπως είναι λίγα που χρωστάει η γενιά μας τις ευχές και τις προσευχές αυτού του ανθρώπου. Ένας Άγιος ανάμεσά μας. Η ενσάρκωση της εκπλήρωσης των Ευαγγελικών Λόγων. Ο Άγιος Παΐσιος άφησε την τελευταία του πνοή στις 12 Ιουλίου 1994. Από το βιβλίο «Από το τέλος του Άγιου Παΐσιου του Αγίου Ρήτη», περιοδικό «Παρά την Λίμνη». Να έχουμε όλοι μας την ευχούλα του για όλη μας τη ζωή.